ακίνητος. Τι μου δει τώρα. Είχα πάρει μαζί μου εγώ τον Bob τον Μάστορα και δεν το ξέρω. Λοχείας πεζικού κοντολίδας Νικόλαος. Είναι και δυνατά. Έτοιμος να υπηρετήσω την πατρίδα. Πού χαμηλώνει αυτό, ρε. Έως τελευταία γραμμή του στόματός μου. Να του βγάλω τις μπαταρίες. Σκασμό το τόβολο. Προσοχή. Συγγνώμη, εσύ τι κάνεις εδώ? Ήρθα να σε εκπαιδεύσω. Και δεν μου λες ήρθες μόνος σου? Ναι, γιατί? Οι άλλοι 6? Ποιοι άλλοι 6? Όχι, τίποτα, λέω, ο Χιονάτη το ξέρει ότι είσαι εδώ. Σκασμός! Κάνεις και πνεύμα. Άμα έχω ελεύθερο χρόνο. Αυτά τι είναι, αίματα? Όχι, κάποιος μαλάκας έβαλε κέτσαπ στο λουκάνικο. Θα σε πέρασε για κοντόγκ. Σκασμός! Προσοχή! Μέσα η κοιλιά. Δεν φταίω, κύριε Λοχεία. Ο σωματότυπός μου είναι έτσι. Ποιος? Ο σωματότυπός μου είναι μήλο. Μήλο. Ναι, είμαι στενός κάτω και ανοίγω προς τα πάνω. Σχεδόν όλοι οι άντρες έχουν σωματότυπο μήλο. Ναι, δηλαδή και εγώ έχω σωματότυπο μήλο. Ναι, μόνο που εσένα είναι φυρίκι. Α, παραλά. Λοιπόν, πρέπει να ξέρεις ότι η χώρα περνάει δύσκολες ώρες.